Γεια σας γκάλιας. Jojo's is here. Νέο βίντεο by Jojo's. Ναι, please come. Κάντε όλοι subscribe. Από τώρα όχι, άμα σας αρέσει το βίντεο θα κάνετε. Γεια σας. Sub. Ναι. Δεν μπορώ να δείξω πρόσωπα, αλλά άμα βλέπετε ένα χέρι είναι ο Αγκάλης. Για από τον Άγγελο. Ναι. Τι βίντεο ήθελα να κάνω. Λοιπόν, ναι. Όχι, εντάξει, δεν ξέχασα. Λοιπόν, θες να παίξουμε Brawl Stars μαζί? Brawl Stars. Θα παίξει. Θέλω να δείξεις το account. Όχι. Εν τω μεταξύ είμαι τυχερός, πρώτη φορά με αφήνει να φέρω αυτό το τάμπλετ στο σπίτι του Τζότζο. Και τελικά από ό,τι φαίνεται δεν θα πάμε. Τι? Δεν θα πάμε Brawl. Πάμε. Ό,τι θέλετε σπίτι. Εν τω μεταξύ κάνω και εγώ βίντεο για το YouTube. Αυτό. Παιδιά, κοιτάξτε. Legendary. Όπα. Να το δείξω στην κάμερα. Αυτό. Άντε, γεια παιδιά. Bye. Και... Όπα. 11 level Edgar good. Τι, εσύ? Ναι. Οκ. Level 11 μπρο μου. Χάι! Παιδιά, θα καλέσω τον Τζότζο. Περίμενε. Βάλε Brawl Ball. Ναι, Brawl Ball πάμε. Ο Γκούσιος. Και λοιπόν, ο PP Coins. Όπως είχαμε παίξει Θες και... να πάμε ένα Βιέννα? Ένα Βιέννα. Ναι. Okay. Και το club, όπως θυμάστε, ο Ανέστης, μέλλον God. Κάντε subscribe και σε κοινό. Good. Αλλά δεν θα δει. Δεν θα κοιτάει ένα στην άλλο. Θες να παίξουμε με Piper, με τι παίξεις? Τι έχεις? Εγώ τι εννοείς τι έχω? Τι παίξεις θες να παίξουμε, ένα Βιέννα? Ξέρω εγώ. Με ό,τι παίξεις θέλουμε. Ναι, γιατί όχι. Εγώ έβαλα. Ή άκου, καταρχάς να σβήσω. Άκου, θα παίξουμε. Brawl Ball. Τι θα παίξουμε? Τι θα παίξουμε ρε Τούλο? Αυτό που είχαμε παίξει και εκείνο. Κάτσε ρε. Τότε εντάξει. Άμα είσαι έτοιμος. Λέμε. Let's go. Αλλά, παιδιά, όχι, δεν έσβησα τα μποτάκια ρε φίλε, είμαι τουβλάκι. Γιώργο, κάνε gadget και... Κάνε gadget προς τον τοίχο μας, θα σε αφήσω να νικήσεις. Κάνε gadget και χτύπα τον τοίχο. Έλα, παίρνω συνέχεια την μπάλα. Όχι αυτό το τοίχο του βλάκι. Έλα μωρέ, το χτύπησα τον άλλο τώρα. Αλλά επειδή έχω... Καλά, επειδή έχουν πρόβλημα τα μποτάκια. Εγώ δεν έχω dynamite. Μεταξύ έλα! Γιώργο, βάλτο! Βάλτο γρήγορα! Μέσα! Το βάλα! Φάτα PP coin! Ναι, και πανησυχήρης. Εγώ να τα φάω. Καλά, έλα, σ' αφήνεις. Πάρ' την μπάλα. Μπρούνο Σατουρνίτα. Τι είπα τώρα? Πήγαινε πάρ' την. Βάλτε γκολ. Να μπρο. Βάλ' το γκολ. Άντε. Τα σβήνω. Μπρο μου, άλλος ήταν ο star player και όχι εγώ. Είδες τη hyper. Μ' αρέσει που με λες φάτα πιπί.
Επιβηκώνουν και κάνουν μια hyper super bro μου τους σκοτώνω όλους. Μπρο, γιατί πήγε πάλι εκεί? Όχι! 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 George is back. Έλα ρε. Να το πας έτσι. Όχι εσύ θα δεν έσπασε. Είδες, τι έγινε τώρα? Τι έγινε τώρα ρε πιπικό είναι? Καλά. Let me get the money. Όχι, με έφαγε. Πω. Δεν μετράει. Σε τρολάρω τώρα. Βάλ τα μποτάκια πίσω. Βρήκα τι θα πάρω. Βρήκα τι θα πάρω. Είναι πολύ ωραίο. Πάμε πάτα ρέντι. Το βρήκα. Τι θα βάλω? Μπέλ. Ω, μπελενούτσος. Αλλά δεν σε έχω. Ξέρω ότι θα χάσω. Ξέρω. Δεν μπορούμε να σπάσουμε blocks. Μπρε. Είμαστε τούβλα και τα δύο. Τι θα κάνουμε? Εμένα ρωτάς ρε. Θα τελειώσει ο χρόνος και θα γίνει overtime. Α, ναι ρε, αυτό. Εντάξει, θα έχεις βάλει 200 kills. Μπρο μου, θα πάρω 15.000 kills. Μα το Θεό. Έλα εδώ ρε. Αλληλούια. Ο Άγγελος Μπλέικ. Αλληλούια. Έλα ρε, έλα εδώ. Εδώ. Ξέρω εγώ πάω εδώ πέρα. Μπορούσες. Πώς με πέτυχε! Έλα εδώ ρε. Θα το protect. Δεν χάθηκε. Στο ντότζαρα, φάτα. Μπελενούτσος. Εδώ. Άμα σε νικήσει. Να μπρο. Άμα σε νικήσει θα έχεις 150 kills. Σε 50. Στο ντότζαρα. Μπρο μου, δεν μπορείς να με πετύχεις. Μόλις πόναρες in the game, μπρο μου. Σε τρώω. Έλα! Εν τω μεταξύ έχω hypercharge εδώ και μισή ώρα. Κι εγώ. Ζινγκ. Α, παράτα μας! Είχαμε το ίδιο health, μπρο μου, και σε έφαγα. Στον ντότζαρα. Έχω πάρει ανώτατα από πάνω από 10 kills, μπρο μου. Έλα, overtime. Να μπρο. Άμα το βάλεις σε game. Έλα μωρέ, γεια τώρα. Είχα άλλα σχέδια. Ναι, 10 kills και ένα death. Μπρο μου, με σκότωσες μόνο μια φορά. Θες να βάλω Dynamic και CL Primo. Βάλε El Primo. Δεν έχω ούτε μισό σκηνάκι εντωμεταξύ. Στον El Primo. El Fuego.
Οκ. Ωραία. Wait λίγο, περίμενε. Τι έχουμε στα news? Θα βγει νέο το Brawler. Όχι, αυτό το ξέρω ήδη. Πού το γράφει? Α, νέο μάγκα. Α, στο Νέο news. άνιμε. Πάτα ρε. Έλα, πάτησα ρε, τουβλό. Λοιπόν, πάμε. Όχι, πριν. Κάτσε. Ανάλογα την gadget πήρε. Δεν είδατε τίποτα. Your viewers του Γκοτζόγκοτζο. Γκοτζό. Βέρτης, σκύβι βέρτης. Τι έκανε? Όχι! Να δω ρε. Τουβλίτιτα. Έφυγε! Κάτω. Έχεις φύρε. Μπρο μου. Δεν είναι δίκαιο! Ο μπρο με έχει αφήσει εδώ πέρα. Σκότωσέ με μία. Σκότωσέ με! Μπράβο. Έτσι μπρο. Τι περίμενες ότι θα σε φάω? Ρε φάε με! Φάε με! Λες. Φάε με! Ναι ρε, θα σε φάω. Όχι. Θα μείνω εδώ για 15 χρόνια. Φάε με, θα έχεις περισσότερα kills έστω. Να. Φάε με ρε! Έλα, να σε φάω. Έχει σούπερ. Έλα. Γεια σου! Yoink! Ding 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 ding. Yoink. Yoink. Έλα εδώ. Το κατζετάκι μου τι κάνει? Ρε. Χαχα. Κίνκ. Πετύχε εδώ. Πάρ' την μπάλα ρε. Δεν θα σε πετύχω. Τι να την κάνω την μπάρα? Την μπάρα. Κοίτα, δεν σε πετυχαίνω. Κοίτα. Γιώργο, κοίτα το τάμπλετ μου. Δεν σε πετυχαίνω. Έλα, πάρω στον γκολ. Δεν είμαι τούλο ρε. Άντε φάτα, τι έγινε τώρα? Εν τω μεταξύ έχω κάτι στην τζεπούλα μου. Έλα εδώ ρε. Μπρε. Τώρα θα δεις. Link. Μπρο, έλα πίσω. Όχι. Τίκι Winky σου μέσα. Άμα ήταν αυτό κανονικό μάτς θα είχαν όλα μου τα τρόπια. Γι' αυτό σου είπα να πάρεις το άλλο gadget. Πάρε κάποιον να σπάει τείχους, οκ. Δεν θα πάει καλά, θα με νικήσεις, γιατί ο δικός μου δεν σπάει τείχους. Όπα! Έκανα βλακία. Ο δικός μου, πες μου δεν σπάει τείχους. Ο δικός μου δεν σπάει τείχους. Ναι, αλλά εγώ δεν έβαλα την ασπιδούλα για τέτοιο. Εδώ. Μπράβο, άλλαξες. Άλλαξα. Με έφαγε! Βίντεο να κάνω, please. Θα με νικήσεις, οκ. Απλά ήθελα να το πάρω τον παίκτη για να... Μετά παίζει να πάρω κουλτ. Έλα ρε. Ωπα ρε, Πάτα gadget. Έλα, πάτησα. Ευχαριστώ. Έλα! Έλα δάρε! Θα σε φάω. Θα σε φάω στο next. Να το ξέρεις. Έλα, μα θες πάτα πάλι gadget να μάθει το λιμάς. Ξέρεις κάτι? Κοίτα εδώ. Το βλέπεις? Όχι! Κόλλησε εδώ μέσα. Το παίζει. Κόλλησε. Δεν πειράζει. Κόλλησε εδώ μέσα. Καλά, άντε. Έλα, κάνε το gadget. Έλα εδώ πάνω.